Λοιπόν, η συνέχεια στο βίντεο. Τώρα είμαστε μέσα στο σκάφος. Ο χώρος αυτός που βλέπετε είναι το σαλόνι του σκάφους, αλλά θα σας πάω πρώτα από την πλώρη. Εδώ βλέπετε την πλωριά καμπίνα, η οποία έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχουν διαμορφωθεί ντουλάπια αριστερά και δεξιά. Το επάνω μέρος, αυτό που βλέπετε εδώ, θα είναι με κλειστά πορτάκια, κλειστά θα είναι, και κάτω θα είναι ανοιχτά. Το ίδιο είναι και από την άλλη πλευρά, από την αριστερή. Εδώ αυτός ο χώρος είναι για το κρεβάτι. Το οποίο έχει το μεγάλο άνοιγμά του, είναι περίπου 2,30 και καταλήγει στην πλώρη. Εδώ βλέπετε μπροστά το στρίτσο και το ταβάνι είναι διαμορφωμένο . Σε αυτά τα κενά που βλέπετε θα μπουν ειδικά μονωτικά και θα κλειστεί με δεύτερη επιφάνεια από κάτω. Έχει χάτς μεγάλο . Η πλωριά καμπίνα έχει δύο ντουλάπες, μία αριστερά και μία δεξιά για ρούχα. Εδώ βλέπετε μέσα τα δεσίματα που έχει το σκάφος. Και τώρα θα πάμε στο μεσαίο χώρο που είναι το σαλόνι μαζί με το τραπέζι. Εδώ θα δημιουργηθεί, σε αυτό το χώρο που βλέπετε, αριστερά του σκάφους, ο καναπές σε στυλ γωνία. Και από κάτω από το καναπέ θα υπάρχουν δεξαμενές νερού και πετρελαίου. Το σκάφος Σιλένα θα έχει περίπου 400 λίτρα νερό και 200 λίτρα πετρέλαιο. Σε αυτό το σημείο εδώ θα μπουν χωρίσματα
όπως είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι ντυμένο με πανιά δεξιά, αριστερά, με 3 τρώσεις και θα δημιουργηθούν έτσι οι δεξαμενές. Θα το δείτε στη συνέχεια, αυτό δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Εδώ βλέπετε το ξύλο που περιτυλίγει τη γάστρα και καταλήγει στο κατάστρωμα και πάνω δένουνε ξαρτόριζες που κρατάνε τον ιστό. Πραγματικά είναι από τα καλύτερα κομμάτια του σκάφους αυτό, με μια πολύ γερή κατασκευή, το οποίο είναι όλο μέσα δρύς, ντυμένο με υφάσματα. Εδώ βλέπετε από κάτω όλες τις βάσεις στήριξης του καταστρώματος, τα οποία έχουν μελετηθεί και έχουν βγει στο AutoCAD για την ακριβή αντιγραφή του σκάφους. Και αριστερά και δεξιά. Εδώ θέλω να σας πω ότι ένας φίλος μου, ιστιοπλώος, που το παρακολουθεί το σκάφος και τα έχει δει όλα αυτά, το έχει ονομάσει θωρηκτό. Ή μάλλον, ακριβώς όπως το είπε, παγοθραυστικό. Μπορεί να είμαι λίγο υπερβολικός σε αυτά που λέω, αλλά πραγματικά αυτό είναι ένα σκάφος που θα μπορέσει να ταξιδεύει στις δύσκολες συνθήκες. Λοιπόν, εδώ από τη δεξιά μεριά πάλι διαμορφώνονται καναπέδες. Φυσικά από κάτω υπάρχει, όπως και απέναντι, το ίδιο ακριβώς βάρος με δεξαμενές για τη τέλεια ισορροπία του σκάφους. Και πίσω από αυτό βλέπετε εδώ ένα διαχωριστικό το οποίο από πίσω από αυτό θα διαμορφωθεί η κουζίνα. Ο χώρος της κουζίνας είναι αυτός εδώ. Σε αυτό το σημείο εδώ θα υπάρχει ο πάγκος με τον νεροχύτη. Πιο δεξιά θα υπάρχει ψυγείο πάγου με παγάκια και στη συνέχεια θα υπάρχει ο φούρνος με την εστία σε γκάζι και πιο δεξιά εδώ θα υπάρχει το ψυγείο. Αυτό θα τα δείτε στην πορεία. Παντού υπάρχουν τα φινιστρίνια και είναι αρκετός ο φωτισμός μέσα στο σκάφος. Την ημέρα δεν θα έχει ανάγκη από φώτα, έτσι πιστεύω. Και εδώ είναι η θέση του μπάνιου. Τώρα έχω και πολλά πράγματα εδώ μέσα και δεν μπορείτε να δείτε ακριβώς τους χώρους, αλλά είναι αρκετός. Έχει ύψος 1,95 για την τουζιέρα
Τώρα, άμα κάποιος είναι πιο ψηλός, ας μένει άβλητος. Εδώ μέσα σε αυτό το χώρο είναι οι πλημμιές καμπίνες οι οποίες έχουν ντουλάπια, μεγάλο κρεβάτι το οποίο το φάρδο του ξεκινάει από το 1,40 και καταλήγει στο 1,10. Και η κάθε πλημμιά καμπίνα έχει και ντουλάπα. Εδώ είναι η δεξιά πλημμιά καμπίνα, η οποία είναι ίδια με την αριστερή. Και εδώ, σε αυτό το χώρο, θα μπει η μηχανή, η οποία έχει πρόσβαση από 3 πλευρές. Δύο πλευρές αριστερά και δεξιά στους μπουλμέδες και μία πλευρά κάτω από τη σκάλα. Μέχρι σε αυτό το σημείο έχει φτάσει το σκάφος μου Σιλένα. Ελπίζω σύντομα να έχω προχωρήσει κι άλλο και να σας παρουσιάσω νέες φωτογραφίες και βίντεο. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Γεια σας.